Τα μάτια μας είναι από τα πολυτιμότερα όργανα που έχουμε και η φροντίδα τους είναι πολύ σημαντική. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε γιατροσόφια για το κρυθαράκι, το νοτικό ματιών, για τη βελτίωση της όρασης, τις φλεγμονές στα μάτια, τα ερεθισμένα και κουρασμένα μάτια, πώς να φτιάξετε διάφορα υγρά πλύσης ματιών, γιατροσόφι για τα κόκκινα ερεθισμένα μάτια, την επιβράδυνση του καταράκτη, την πρόληψη του καταράκτη και πώς να φτιάξετε κατάπλασμα για το μαυρισμένο μάτι. Για τα σοβαρά προβλήματα θα απευθυνθείτε σε ένα καλό οφθαλμίατρο. Η κρυθή διακρίνεται σε εσωτερική και σε εξωτερική. Η εσωτερική αποτελεί ένα μικρό απόστημα που προκαλείται από οξεία σταφυλοκοκκική λίμωξη των μεϊβομιανών αδένων, ενώ η εξωτερική, το κρυθαράκι, είναι ένα μικρό επώδυνο σταφυλοκοκκικό απόστημα του θυλάκου μιας βλεφαρίδας και του αντίστοιχου αδένα του Ζάις και του Μολ. Το εξωτερικό κρυθαράκι είναι επιφανειακό και δεν φαίνεται να είναι κάτι πολύ σοβαρό. Το εσωτερικό κρυθαράκι όμως χρειάζεται ιατρική παρακολούθηση. Η συχνή εφαρμογή ζεστών επιθεμάτων στο μάτι οδηγεί συνήθως στο σπάσιμο και την αποβολή του περιεχομένου από το κρυθαράκι. Το γιατροσόφι τώρα. Ρίχνετε μία κουταλιά σούπας τανάκιτο σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό. Το αφήνετε να μουσκέψει για 10 λεπτά και βρέχετε με το υγρό ένα κομμάτι ύφασμα για να φτιάξετε κομπρέσα που την τοποθετείτε πάνω στο μάτι που πάσχει. Φτιάχνετε κατάπλασμα με πατάτα και την βάζετε στο μάτι που πάσχει. Στο κανάλι Mea Culpa υπάρχει βίντεο με οδηγίες για να φτιάξετε κατάπλασμα και ο σχετικός σύνδεσμος βρίσκεται από κάτω. Βρέχετε ένα σακουλάκι με μαύρο τσάι σε βραστό νερό και το εφαρμόζετε σαν κατάπλασμα στο μάτι που πάσχει. Καλύπτετε χαλαρά με επίδεσμο και το αφήνετε αρκετές ώρες. Επαναλαμβάνετε τη διαδικασία αν χρειαστεί. Βράζετε νοπά φύλλα λάχανου έως ότου μαλακώσουν. Τα στραγγίζετε και φτιάχνετε κομπρέσα που την απλώνετε στο μάτι που πάσχει. Αφήνετε για περίπου 15 λεπτά, καλυμμένα, για να διατηρούνται ζοριστά. Για το λάχανο υπάρχει αναλυτικό βίντεο στο κανάλι Mea Culpa και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Φτιάχνετε κατάπλασμα με απόσταγμα αμαμιλίδας και το βάζετε στα μάτια για 20 λεπτά. Το κάνετε για να ανακουφιστείτε από τον ερεθισμό που οφείλεται σε καταπώνηση και κόπωση των ματιών. Φτιάξτε κομπρέσα με ένα φλιτζάνι βραστό νερό και 2 κουταλιές σούπας άνθη μυριόφυλλου που τα έχετε αφήσει να μουσκέψουν για 10 λεπτά. Στραγγίζετε και απλώνετε την κομπρέσα στα μάτια. Χρησιμοποιείτε μισή κουταλιά σούπας καλέντουλα για κάθε φλιτζάνι βραστό νερό. Την αφήνετε να μουσκέψει έως ότου κρυώσει. Φιλτράρετε καλά και διατηρείτε το υγρό σε αποστηρωμένη φιάλη. Βρέχετε ένα κομμάτι βαμβάκι στο υγρό, το στίβετε για να απομακρυνθεί η περίσσια υγρού και το βάζετε πάνω στα μάτια για 10-15 λεπτά σαν κομπρέσα. Για να ανακουφίσετε αμέσως τα ερεθισμένα μάτια, τους ρίχνετε μία σταγόνα καστορέλιο που καταπραίνει γρήγορα τον πόνο. Βάζετε μία μισή κουταλιά σούπας σόδα μαγειρικής σε 3/4 φλιτζάνι ζεστό νερό. Με αυτό το διάλειμμα πλένετε τα μάτια. Το κολλήριο με βόραγο μπορεί να αφαιρέσει την ερυθρότητα των ματιών που οφείλεται σε κόπωση. Χρησιμοποιείται σαν ήπιο υγρό πλύσης των ματιών. Ρίχνετε ένα φλιτζάνι βραστό νερό σε μία κουταλιά σούπας από ξηραμένα φύλλα βόραγου. Αφήνετε να μουλιάσουν μέχρι να κρυώσει το μείγμα. Στραγγίζετε και το βάζετε σε αποστηρωμένο βάζο.
ρίχνετε λίγες σταγόνες απευθείας στο μάτι ή το χρησιμοποιείτε σαν κομπρέσα. Αυτό το μείγμα μειώνει επίσης τις σακούλες γύρω από τα μάτια. Προσθέτετε μία κουταλιά σούπας ευφρασία σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό. Την αφήνετε να μουσκέψει για 15 λεπτά. Στραγγίζετε καλά και ψύχετε το υγρό. Το χρησιμοποιείτε σαν υγρό πλύσης. Βοηθάει σε περιπτώσεις κουρασμένων ματιών και επιπεφικίτιδας. Προσθέτετε μία κουταλιά σούπας σπόρους μάραθου σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό. Τους αφήνετε να μουσκέψουν για 15 λεπτά. Φιλτράρετε αρκετές φορές και χρησιμοποιείτε το υγρό με τη βοήθεια δοχείου πλύσης ματιών. Με το περίσσευμα του υγρού βρέχετε ένα καθαρό κομμάτι ύφασμα και το απλώνετε σαν κομπρέσα πάνω στα μάτια για 15 λεπτά. Ρίχνετε μία κουταλιά σούπας μάραθο ή άνθη σαμπούκου ή βερβένα σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό. Το ψύχετε, το φιλτράρετε καλά και το χρησιμοποιείτε για την πλύση των ματιών. Βοηθάει σε περιπτώσεις κουρασμένων ματιών και επιπεφικίτιδας. Ρίχνετε μία κουταλιά σούπας μέλι σε 1/4 φλιτζάνι καυτό νερό και αναμειγνύετε. Ψύχετε ελαφρά το μείγμα και το χρησιμοποιείτε με δοχείο πλύσης ματιών σαν ήπιο υγρό πλύσης. Προσθέτετε από μία κουταλιά σούπας μαϊντανό και καλέντουλα σε 2 φλιτζάνια βραστό νερό. Τα αφήνετε να μουσκέψουν καλυμμένα για 10 λεπτά. Φιλτράρετε αρκετές φορές. Το χρησιμοποιείτε με τη βοήθεια δοχείου πλύσης ματιών. Το διατηρείτε στο ψυγείο για μετέπειτα χρήση σε δοχείο που κλείνει καλά. Το ζεσταίνετε όταν το χρειαστείτε. Δεν πρέπει να το χρησιμοποιείτε πολύ ζεστό ή πολύ κρύο. Βάζετε από 1/4 κουταλιά σούπας, μάραθο, ευφρασία και χαμομήλι σε 2 φλιτζάνια καυτό νερό. Τα αφήνετε να μουσκέψουν έως ότου κρυώσει το μείγμα. Το φιλτράρετε μέσα από αποστηρωμένα κομμάτια βαμβάκι για να συγκρατήσετε κάθε σωματίδιο που θα μπορούσε να ερεθίσει το μάτι. Το χρησιμοποιείτε σαν υγρό πλύσης για ερεθισμένα μάτια. Κόβετε σε φέτες το αγκούρι και τις τοποθετείτε πάνω στα μάτια. Τις αφήνετε για 15 λεπτά. Είναι αναζωογονητικό και μειώνει τις σακούλες γύρω από τα μάτια. Για να επιβραδύνετε την ανάπτυξη του καταράκτη, βάζετε κάθε βράδυ μια σταγόνα μέλι στη γωνία κάθε ματιού. Ίσως περάσουν αρκετοί μήνες για να παρατηρήσετε βελτίωση. Αναμειγνύετε από 2 κουταλιές σούπας μέλι και μιλόξιδο σε ένα ποτήρι νερό. Το πίνετε με κάθε γεύμα. Λέγεται ότι επιβραδύνει την ανάπτυξη του καταράκτη, αλλά και τον αποτρέπει. Βάζετε μία χούφτα ψιλοκομμένα φύλλα και μίσχους ίσωπου σε 2 φλιτζάνια βραστό νερό. Τα αφήνετε να μουλιάσουν για 30 λεπτά. Στραγγίζετε, βρέχετε ένα καθαρό κομμάτι ύφασμα με το υγρό του βοτάνου και το απλώνετε στο μαυρισμένο μάτι. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.